Ήταν οι Τούρκοι που πάμε και πιάσαμε βούρους και φύγαμε. Και πάμε που πόνα από φόνο σάλτο να γλιτώσουν. Το φόν που ήπιαμε όσοι όσοι ξέρει. Έφεραν μας απάνω, τούτο το σπίτι. Έχω ένα γέννη που έχαμε δεχμάτω τον Τούρκοι. Να όψουν την ημέρα κρίση, όσοι υπαρχήσαν το κακό και προσκαλέσαν μας τους Τούρκους και φέραν μας εις τούτον το σημείο. Και φύγαμε από τα σπίτια μας με τα ρούχα που φορούσαν. Άλλο ήταν οι καλαμαράδες, δεν σταματήσαν τα νησί μας οι Τούρκοι. Άκουσες? Δεν συνέρχονται. Ως που είχαμε τον Μακάριο μας, δεν ήρθαν ούτε Τούρκοι ούτε κανένας να μας πολεμήσει. Γιατί ο Μακάριος έξερε, ήταν άνθρωπος μορφωμένος και έξερε και διήκαν όπως έπρεπε το νησί μας. Είχε μεγάλη επιτυχία το νησί μας, εις όλους. Όσοι αδούλευαν τα αυτοκίνητα τους. Εμπέραν δική μου τα αυτοκίνητα, καταστράφουν ο ραγιός μου, τα αυτοκίνητα τα πήραν οι Τούρκοι, τα πήραν στην Τουρκία. Περιμέναμε από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών να δώσει μια λύση στο Κυπριακό. Μια ορθή λύση για να πείουν οι βάρβαροι που ήρθαν και πατήσαν το νησί μας. Αν ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών δεν μπορεί να λύσει το Κυπριακό, τότε γιατί ζούμε? Mr. Tafal, you arrived in Cyprus when? I arrived in Cyprus in February 1967 as a special representative of the Secretary General, and I performed these duties until the end of June of 1974. Many people criticize the United Nations for not actively enforcing the resolutions that have been passed. Well, the original resolution of March 1964 was to mediate between the two communities of the island. But the Turkish intervention created a new situation for which the former mandate was not prepared. I realize what the feeling of the international opinion is in face of this alleged failure of the United Nations to maintain peace and international security. But I would like to say that the United Nations are not better or worse than the countries represented there. And I think it's up to the members of the Security Council, particularly the 5 permanent members, just to try to enforce the Charter of the United Nations. And Archbishop Makarios, could you give us in a few words your impression of his personality? Well, the only thing I would like to say is I have always a tremendous respect for the integrity of his position, of his feelings, and always I held the view, and I believe this view has been shared by very many diplomatic missions, that difficult as it is sometimes to deal with his beatitude, the solution of the Cyprus problem will be much more facilitated with him or through him, and not against him or behind his back. Θα σε εκδηλώσει τη στιγμή αυτή. Επισκιάζει δυστυχώς το βαρύ πένθος της κυπριακής τραγωδίας. Μιας τραγωδίας της οποίας αίτιος και δημιουργός υπήρξε η εκτεθούσα Χούντα. Έπεσε η Χούντα, αλλά το κακό για την Κύπρο έγινε και δεν γνωρίζω ποιες θα είναι οι προσεχείς εξελίξεις και ποιος θα είναι ο επίλογος της κυπριακής τραγωδίας. Δεν επιθυμώ ανάξεση πληγών του παρελθόντος, ισουδέν άλλωστε τούτο θέλει. Τεταμένη θα έχω την χείρα με τα κλάδου ελέας. Ελέας κλάδων προσφέρω και προς τους συλλήγους Τούρκους.
Αρνούμε όμως να προσφέρω γην και είδωρ, σύμβολα ταπεινώσεως και υποταγής. Μάλιστα, θα προχωρήσω. Και επιστρέφω κατά επιθυμία και απέτηση του κυπριακού λαού εντός ολίγου στην Κύπρο. Είναι πρωτοφανές το 18% του πληθυσμού μιας χώρας να έχει την απέτηση να κατευθύνει το 82% του πληθυσμού. Σε άλλες χώρες οι μειονότητες αγωνίζονται να έχουν ίσα δικαιώματα. Εδώ στην Κύπρο η τουρκική μειονότης προσπαθεί δια της δυνάμεως της βίας να έχει όχι απλώς ίσα δικαιώματα αλλά υπερδικαιώματα και να κατευθύνει την τύχη ολοκλήρου της Κύπρου. Η Αγγλία, κατά τη γνώμη σας, υποστηρίζει την τουρκική άποψη? Δεν θα πω ότι η Αγγλία υποστηρίζει την τουρκική άποψη, αλλά εν πάση περιπτώσει μερικές πράξεις της και ενέργεια της Αγγλίας δεν είναι εκείνες που εμείς οι Έλληνες Κύπροι ανεμέναμε. Διότι η Αγγλία είναι η εγκύτρια δύναμης και όμως η εγγύηση της απεδείχθη άνευ αντικρίσματος. Έχεις τάδα να πολλούς. Έχεις τάδα να πολλούς. Για το ελληνικό έθνος είναι η μεγαλύτερα τραγωδία από της Μικρασιατικής καταστροφής.